Σήμερα θα σου δείξω πώς να φτιάξεις ένα απίστευτα βελούδινο άλυμα σοκολάτας που θα λατρέψεις, με αγνά υλικά και γεμάτο γεύση. Και όλα αυτά χωρίς ζάχαρη. Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο γλυκές απολαύσεις χωρίς τύψεις. Σε αυτά τα επεισόδια θα φτιάχνουμε γλυκές λιχουδιές χωρίς ζάχαρη. Ξεκινάω πολύ εύκολα και σε ένα πολυκόφτη θα ρίξω 250 γραμμάρια νερό ή μία κούπα. Έχω ρίξει βραστό νερό σε 3 βασιλικούς χουρμάδες και έχω βγάλει τη φλούδα τους. Επίσης έχω αφαιρέσει και τα κουκούτσια. Είναι περίπου 50 γραμμάρια. 50 γραμμάρια μέλι ή 2 κουταλιές σούπας. Και τέλος 100 γραμμάρια άγλικο κακάο ή 3 τέταρτα της κούπας. Αυτή ήταν η συνταγή, κλείνω με καπάκι και χτυπάω πάρα πολύ καλά. Το άλυμά μας είναι έτοιμο. Επίσης να αναφέρω ότι είναι και νηστίσιμο και η γεύση του μοιάζει σαν μπίτερ. Δείτε εδώ. Και εννοείται δεν πετάμε τίποτα. Τέλεια. Και επειδή ξέρω κάτω στα σχόλια θα με ρωτήσετε πόσο διατηρείτε, συντηρούμε στο ψυγείο για περίπου 2 εβδομάδες. Αυτό ήταν το βίντεο φίλου μου για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε, οπότε εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση γιατί έτσι με βοηθάτε να συνεχίζω να σας δίνω τόσο όμορφες συνταγές. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά, γεια σας.